Το κάνει ένας ιεράρχης και μου κάνει εντύπωση ότι παρατήρησα ότι ένας αρχιεπίσκοπος μπροστά σε δεκάδες ανθρώπους τους έλεγε πώς ανάβει το φως και 100 άνθρωποι από κάτω, μέσα στο ναό, τον κοίταγαν με δέος και δεν αντέδρασε κανένας, αλλά τους το εξηγούσε θεολογικά. Έχει και το αντίθετο. Δηλαδή, έτυχε να κάνει ξενάγηση σε κάποιο γroup και τους εξηγούσε μπροστά στην αυλή του Νότου Αναστάσεως για το Άγιο Φως. Και έτυχε δίπλα εκεί να υπάρχει ένα group παλινομερολογίτες. Ναι. Και ορμήξανε πάνω να το χτυπήσουν. Αν δεν ήμουν μπροστά να το σταματήσω, τον είχαν χτυπήσει. ποιον? Τον Εκάστη, το Θεοφάνη. Το Θεοφάνη. Ναι. Έγινε τέτοιο πράγμα. Στατικό. Να το χτυπήσουν. Ναι, τον επιτεθήκανε. Αν δεν ήμουν αυτή τη στιγμή μπροστά και κάποιοι πατέρες και να τους προστατεύσουν, θα τον είχαν χτυπήσει. Με τόσο μίσο του ορμήξανε πάνω, τον έφερε ότι δεν είναι θαύμα το Αγίου Φωτός. Αν δεν ήμασταν μπροστά, τον είχαν χτυπήσει. Μπήκατε στη μέση. Ναι. Άρα είναι και επικίνδυνο. Ναι. Άλλον, ξέρω, υπάρχουν τελετές. Το Άγιο Φως είναι μέσα στις τελετές. Άρα βλέπετε η Εκκλησία που το τοποθετεί. Στην βάση που το πρέπει. Τελετή. Αυτή η τελετή γίνεται σε όλες τις εκκλησίες. Έτσι. Τη νύχτα δεν ζουν τα φώτα. Δεν θα λάβετε φως. Αυτό γινόταν και εδώ. Στην εκκλησία, την αρχαία εκκλησία. Έτσι. Εδώ το ίδιο πράγμα γινόταν. Ότι δεν στον Πανάγιο Τάφο έχει κάποια πιο μεγάλη ενεργοποιητή την πίστη. Λοιπόν, αυτό το είχε η αρχαία εκκλησία. Όταν ήταν σταυροφόροι, αυτοί που διαστρέψαν την αλήθεια, αυτοί το έκαναν θαύμα. Για να υποβάλουν το λαό. Όπως και χίλιες διοξασίες. Που κάναν και το Παπαλάθητο και χίλια δύο πράγματα. Και έτσι και αυτό και τότε άλλαξε. Φύγανε σταυροφόροι και δυστυχώς το πήραν εμείς. Και επειδή ο κόσμος συνηθίσει, δεν τους λένε ποτέ την αλήθεια πολύ. Αλλά η Εκκλησία ποτέ δεν λέει ψέματα. Έτσι. Είναι η τελετή αυτή, αλλά επειδή είναι στον Πανάγιο Τάφο. Και πώς γίνεται? Το φως είναι άγιον, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Το ευλογεί η Εκκλησία και γίνεται Άγιο Φως. Όπως ευλογεί, ας πούμε, το νερό και είναι διασμός, ευλογεί φυσικόν φως. Είναι φυσικόν φως. Έτσι, δεν κατέρχεται κανένα φως από τον ουρανό. Αυτό είναι ειδωλατρία, είναι καταναγκασμός. Κατέρχεται η Θεία Χάρις αοράτος. Και μάλιστα μέσα στην ευχή λέει εδώ ανάπτωμεν εκ του εν τον Παναγίο Τάφο ενδελεχώς, που θα πει συνεχώς, εκαιωμένου φωτός. Θέλει να πει με άλλα λόγια της ακίνητος καντήλα. Υπάρχει ακίνητος καντήλα στον Παναγίο Τάφο. Διαβάζει αυτή σε μια πολύ ωραία ευχή θεολογική, στις διαβάσεις, σας τη δώσω. Και ανάπτει από την καντήλα και το δίνει στον κόσμο. Και είναι φυσικό φως αλλαγιασμένο όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Και μην ακούτε τώρα. Τώρα εδώ κανείς εκστασιάζεται με αυτό και μπορεί να δει κάτι. Εντάξει. Αλλά εμείς λέμε πώς γίνεται. Όπως η λειτουργία γίνεται με το ψωμί και το κρασί. Μπορεί να γίνει λειτουργία χωρίς πρόσφορο. Δεσμεύεται ο Θεός με το πρόσφορο. Έτσι. Αλλιώς είναι ειδωλατρία, είναι μονοσιτισμός. Διότι εσύ προσφέρεις τη φωτιά, το φως, ευλόγησε το Θεό μου, προσφέρεις το νερό, πάνω απ' όλα προσφέρεις το κρασί. Και το ψωμί που είναι μυστήριο αξεπέραστο αυτό, μεγάλο που θα περιλαμβάνει όλα. Και η Εκκλησία επίσημα και το Πατριαρχείο λέει τελετή του Αγίου Φωτός. Δεν το λέει θαύμα, παρότι είναι θαύμα με εμένα, αλλά το εκκλησιαστικό τρόπο. Είναι καθαγιασμένο. Έτσι. Και μπορεί να κάνει και θαύματα με την πίστη. Δεν έχουν όλη την ίδια πίστη, αλλά μερικοί έχουν. Και κυρίως οι Ρώσοι λίγο το παρακάνανε, και λίγο απλός λαός, και λίγο καμιά φορά εμείς οι κληρικοί δεν λέμε και την αλήθεια. Έτσι. Και ο λαός είναι καιρός που να το καταλάβει αυτό το πράγμα, να καταλάβει ότι είναι ένα Άγιο Φως, αλλά όπως θέλει η Εκκλησία. Έτσι. Όχι να έρθει από πάνω φως. Είναι ειδωλατρία. Τέτοια κάνανε ειδωλολάτρες κάνανε. Ξέρεις κόλπα τέτοια κάνανε. Και μερικοί αγύρτες κάνανε, μπορεί και κληρικοί ακόμα.